Ο Ράλης Κοψίδης, 5 Νοεμβρίου 1929, 14 Αυγούστου 2010, ήταν ζωγράφος, αγιογράφος, χαράκτης και πεζογράφος από τη Λίμνο. Γεννήθηκε στο κάστρο Λίμνου στις 5 Νοεμβρίου 1929. Ήταν γιος του Αθανασίου Κοψίδη και της Δέσποινας Προδρομίδου. Ο πατέρας του, Αθανάσιος Κοψίδης, καταγόταν από την Ανατολική Θράκη και πριν το 1922 η οικογένειά του ασχολείται με την ναυτιλία, ενώ η μητέρα του, Δέσποινα Προδρομίδου, καταγόταν από το Ιτζενσού, χωριό που ανήκε στη Μητρόπολη Κεσαρίας της Καππαδοκίας. Μετά την ανταλλαγή πληθυσμών εγκαταστάθηκαν στο κάστρο Λίμνου, όπου η Δέσποινα παντρεύτηκε τον Αθανάσιο Κοψίδη και απέκτησαν το Ράλη, που πέρασε τα παιδικά του χρόνια στη Λίμνο. Το 1945 η οικογένεια Κοψίδη εγκαταστάθηκε στην Αλεξανδρούπολη. Εκεί γνώρισε τη σύζυγό του Μαρία, με την οποία απέκτησαν μία κόρη, τη ζωγράφου Σοφία Κοψίδου. Φοιτησε στην Παιδαγωγική Ακαδημία Αλεξανδρουπόλεως 1948-49 και από το 1949 και για 4 χρόνια σπούδασε στην Ανωτάτη Σχολή Καλών Τεχνών στο εργαστήριο του Ανδρέα Γεωργιάδη. Εγκατέλειψε όμως τις σπουδές του κατά το τελευταίο του έτος φοιτησης. Από το 1953 έως το 1959 μαθήτευσε κοντά στο Φώτη Κόντογλου και συνεργάστηκε μαζί του στην εικονογράφηση εκκλησιών. Η μαθητεία του κοντά στους δύο αυτούς καλλιτέχνες, σε συνδυασμό με τα βιώματα από τη Λίμνο, διαμορφώνουν την καλλιτεχνική του προσωπικότητα. Στο έργο του συνδυάζει τα βιώματα από τη λαϊκή με τα βυζαντινή παράδοση και τις σπουδές του κοντά στους τεχνίτες του Χρωστήρα. Εκτός από τη ζωγραφική, καταπιάστηκε με τη χαρακτική, την εικονογράφηση βιβλίων, τη συγγραφή, την ορθογραφία και την αγιογραφία.
Οργάνωσε ατομικές εκθέσεις σε πολλές ελληνικές πόλεις, αλλά και στο εξωτερικό, Γερμανία, Ιρλανδία, Βέλγιο, Καμερούν. Το 1989 η Εθνική Πινακοθήκη τον τίμησε με μια μεγάλη αναδρομική έκθεση έργων του στην Αθήνα και στην Αλεξανδρούπολη. Με αναδρομική έκθεση τον τίμησε και ο Δήμος Πάτρας το 1994. Αγιογραφίες του κοσμούν διάφορες εκκλησίες στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Κορυφαίο θεωρείται το όραμα του Αποστόλου Παύλου στο ναό του Αγίου Παύλου του Ορθοδόξου Κέντρου του Οικουμενικού Πατριαρχείου στο Σαμπεζί της Γενέβης με τα έντονα οικολογικά στοιχεία, όπου απεικονίζεται η σύγχρονη αγωνία για την περιβαλλοντική καταστροφή. Το έργο αυτό γνώρισε πανευρωπαϊκή προβολή. Οι εικόνες του χαρακτηρίστηκαν ως μια καινοτόμως προσπάθεια να συνδυαστεί η παραδοσιακή εικαστική μορφολογία με ένα μοντέρνο στυλ στην αγιογράφηση των Ορθοδόξων Εκκλησιών. Επίσης, αγιογραφίες του υπάρχουν στο μοναστήρι Σεβετόνι του Βελγίου. Χαρακτηρικά του κοσμούν δεκάδες βιβλία όπως Γάμα Μέγα Ελληνικά Παραμύθια 1 και 2, 1998-99, Γιώργου Ιωάννου Παραμύθια του Λαού μας, 1998, Άλφα Καραγάτσι Φώτης Κόντογλου, 2006, Μίβε Νόγλου, Το Μεγάλο Πλοίο, 1994. Επίσης είναι και ο ίδιος πεζογράφος. Εξέδιδε το περιοδικό Κάνιστρο από το 1972 έως το 1974 και έχει συγγράψει και ικανογραφήσει πολλά βιβλία. Πέθανε στις 14 Αυγούστου του 2010 στη Γλυφάδα.